Από πότε ασχολείστε εσείς με την καλλιέργεια του ακτινίδιου και τι ήταν αυτό που σας έσπρωξε να πάτε σε αυτήν? Έχω τουλάχιστον 15 χρόνια που ασχολούμαι με τα ακτινίδια και η αλήθεια είναι ότι για τη δικιά μας περιοχή έβλεπα τους άλλους συναδέρφους ότι είχαν αυτή την καλλιέργεια και είπα γιατί όχι να μην δεν το δοκιμάσω. Και αποδεικνύεται σε σχέση με τις άλλες καλλιέργειες ότι ήταν η πιο επικερδής. Ξεκινήσατε όμως γιατί προφανώς την εποχή εκείνη ήταν μια καλλιέργεια υποσχόμενη που μπορούσε να ενισχύσει το εισόδημα από τις υπόλοιπες συμβατικές καλλιέργειες που μέχρι τότε κάνατε. Σήμερα δικαιώνεστε για την επιλογή αυτή? Νομίζω ναι, ότι κάτι γίνεται σε σχέση πάντοτε με τις άλλες καλλιέργειες, γιατί η δουλειά μου είναι αυτή. Λοιπόν, και βεβαίως να πούμε ότι τα φρούτα πάντοτε είναι καλύτερα από τις άλλες καλλιέργειες, καλαμπόκια, στάρια και το καθεξής. Το να είσαι μέλος ομάδας παραγωγών είναι μια δικλίδα ασφαλείας για το προϊόν σου. Πολύ μεγάλη υπόθεση. Και όχι μόνο ότι εξασφαλίζεις την παραγωγή σου, αλλά εξασφαλίζεις και το πώς θα διαχειριστείς το προϊόν. Γιατί μια ομάδα σοβαρή έχει το μηχανισμό που μπορεί και σε καθοδηγεί με αποτέλεσμα να πας πολύ καλύτερα στην παραγωγή σου. Πόσο δύσκολη είναι η παραγωγή και γενικά η καλλιέργεια του ακτινιδίου σε σχέση με άλλες καλλιέργειες? Νομίζω ότι είναι από τις πολύ καλές καλλιέργειες, ότι μπορεί εύκολα ο αγρότης να τη διαχειριστεί, αρκεί να υπάρχει πολύ σωστή ενημέρωση το τι πρέπει να κάνει. Όπως? Τι εννοείτε? Σε κάθε ομάδα υπάρχει μηχανισμός, με γεωπόνους, με ειδικούς και αναλύσεις που κάνεις στο έδαφος σου, το ποιο είναι η σύσταση του κτήματός σου και το πώς το διαχειρίζεσαι, γιατί αυτό είναι πολύ βασικό. Βεβαίως με την καθοδήγηση της ομάδος, λοιπόν, το πού θα οδηγηθεί και το τι παραγωγή θα κάνεις. Γιατί κακά τα ψέματα σήμερα μετράει η ποιότητα. Η αγορά θέλει ποιότητα, η κατανάλωση θέλει ποιότητα. Κατά συνέπεια πρέπει να την προσέξουμε ιδιαίτερα. Πέστε μας κάποιο μυστικό για την καλλιέργεια του ακτινιδίου. Από τα χρόνια εμπειρίας σας, ποιο είναι έτσι ένα μυστικό που μπορούμε να πούμε ή να πούμε σε ένα άλλο συνάδελφό σας παραγωγό που ξεκινάει σήμερα να το κάνει? Εγώ λέω ότι εκτιμώ ότι πρέπει να προσέξει ιδιαίτερα το τι θα τον πούνε οι ειδικοί και να μην φοβάται αν έχει καλή ποιότητα. Αυτή είναι η δικιά μου εκτίμηση. Έμφαση στην ποιότητα, λοιπόν. Έτσι. Η ποιότητα είναι το α και το μ. Κύριε Παυλίδη, υπάρχει μητρό εμπόρων? Δεν υπάρχει. Αυτό θέλουμε να πούμε και στην κυβέρνηση, να κάνει ένα μητρό εμπόρων, το οποίο να είμαστε διασφαλισμένοι εμείς για τα προϊόντα μας. Να μην έχουμε και παρακαλάμε ή και ακόμα και ομάδες παραγωγών, να γίνουν και ομάδες παραγωγών. Δεν υπάρχουν ομάδες παραγωγών ακτινιδίου στην Πιερία? Όχι, δεν υπάρχουν. Πόσο είναι η τιμή τώρα στο κιλό? Πόσο είναι τώρα η τιμή? Από 25 και πάνω, από 30 και πάνω, από 40 και πάνω? Από 35. Από 35 και πάνω. Χαμηλότερη 35 δηλαδή και μπορεί να φτάσει μέχρι και? Και 45, 47. Ανάλογα 50. την ποιότητα? Ναι, ναι. Ανάλογα. Και η ποιότητα είναι και πολλά συντελούν αυτό. Και η συντήρησή του πώς το καλλιεργείς, γιατί μερικά ακτινίδια μπορεί να έχουν και πολύ ανεβασμένα ζάχαρα. Να τους χαμηλώσει την τιμή. Κύριε Γνατιάδη, εκτός του ότι είστε παραγωγός ακτινιδίων, είστε και γεωπόνος. Άρα λοιπόν ο καθήλυν είναι αρμόδιος να μας πείτε ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες της καλλιέργειας του ακτινίδιου, τι πρέπει να προσέχει ο παραγωγός, πώς θα ξεκινήσει ο παραγωγός. Καταρχήν πρέπει να προσέξουν το φυτοριακό υλικό, αυτό που θα βάλουν δηλαδή, θα μπει στην οριστική του θέση,
πάντα οι αποστάσεις φυτεύσεως παίζει ρόλο. Αν θέλουμε, περίπου δηλαδή, σήμερα συνηθίζεται να μπαίνει το ακτινίδιο 4 με 5, 3,5, δηλαδή επί των γραμμών 4, μεταξύ των γραμμών 3,5, 4 και 5. Ανάλογα το σχήμα που θέλουμε να δώσουμε. Υπάρχει η μικρεβατίνα, ο σταυρός που λέμε. Υπάρχει η κρεβατίνα, όπως είναι εδώ η κρεβατίνα. Λοιπόν, και υπάρχει και ο καταράκτης ο λεγόμενος. Είναι ένας τύπος ημικρεβατίνας, ο οποίος το κλαδί ξεκινάει και πέφτει προς τα κάτω. Και πώς επιλέγουμε τον τύπο που θα κάνουμε στο χωράφι μας, αν θέλουμε κρεβατίνα, ημικρεβατίνα ή καταράκτη? Αυτό είναι το θέμα του παραγωγού, τι θέλει. Η ημικρεβατίνα, όταν μεγαλώσει το ακτινίδιο, έχει προβλήματα ως προς την καλλιέργεια. Δεν μπορείς να μπεις εύκολα μέσα με γεωργικά μηχανήματα να κάνεις ψεκασμούς για διάφορες ασθένειες κτλ. Έτσι, λοιπόν, ενώ η κρεβατίνα μπορείς άνετα από κάτω να δουλέψεις άνετα το κτήμα. Τι λιπάνσεις πρέπει να κάνουμε, πότε πρέπει να το λιπαίνουμε, πότε πρέπει να το ποτίζουμε, τι δέντρο είναι η ακτινιδιά? Λοιπόν, η ακτινιδιά ανήκει στα αμπελοειδή, όπως είναι το αμπέλι. Μάλιστα. Επομένως, η λίπανση. Αυτό ανάγεται πλέον όταν μιλάμε για λίπανση, εννοούμε, παίρνουμε αυτό το σπουδαίο αντικείμενο που λέγεται θρέψης και διαχειριστική λίπανση. Δηλαδή, πώς ξεκινούμε? Καταρχήν, θέλουμε να ξέρουμε, για να μπορέσουμε να βάλουμε την ακτινιδιά σε ένα ορισμένο μέρος, πρέπει να ξέρουμε τι pH έχουμε. Αυτό το κάνουμε με την εδαφοανάλυση. Λοιπόν, με την εδαφοανάλυση παίρνουμε στοιχεία όπως είναι το pH, αν είναι όξινο ή αλκαλικό. Επειδή η ακτινιδιά όμως είναι ευαίσθητη στο σίδερο, στην χλώρωση, και όταν λέμε χλώρωση εννοούμε το κυτρίσμα των φύλων, εκεί πρέπει να προσέξουμε το pH ιδιαίτερα. Υπάρχουν και άλλα βοτανικά είδη, όπως είναι η μυλιά, χλαδιά, η οροδακινιά κτλ. Που εκεί δεν έχουμε μεγάλα προβλήματα ως προς την χλώρωση. Το ακτινίδιο πρέπει να προσεχθεί το pH. Στα στοιχεία αυτά που δίνουμε τη λίπανση, το άζωτο, το φόσφορο, το κάλι, το μαγνήσιο, το ασβέστιο, το θείον, τα ιχνοστοιχεία σίδηρος, μαγκάνιον, κοβάλτιον, χαλκός, ψευδάλκιος κτλ. Αυτά θέλουν ορισμένο pH για να δράσουν. Κατά γενική εικόνα, πρέπει τα 4 βασικά που σας είπα, άζωτο, φόσφορο, κάλι, το θείον, το ασβέστιο, προσλαμβάνεται σε ένα pH ουδέτερο, περίπου, ουδέτερο, από 6,5 μέχρι 7,2 κτλ. Επομένως, τι πρέπει να κάνουμε όταν έχουμε το εδάφι? Στα μεν όξινα εδάφη, πάντα ανεβάζουμε το pH. Ποια είναι τα στοιχεία εκείνα τα οποία ανεβάζουμε το pH? Είναι το ασβέστιο. Βάζοντας ασβέστιο, ανεβάζουμε το pH. Το πάνε από 5, 5,5 κτλ. Το πάμε στο 7, στο ουδέτερο. Άρα, με το που πάμε το pH στο 6-7, τότε προσλαμβάνεται και ο φόσφορος και το κάλι και το μαγνήσιο, τα πάντα. Αν έχουμε όμως αλκαλικό έδαφος, εκεί πλέον βάζουμε οργανική ουσία. Αλλά συνήθως μπορούμε το pH να το μεταβάλουμε. Ας πάμε στις ασθένειες. Ποιοι είναι οι εχθροί και οι ασθένειες? Οι ασθένειες του ακτινίδιου συνήθως είναι τα δύο γέννη ψευδομονάς, το ψευδομονάς Σίλιντζε και το ψευδομονάς Βιριτσφλάβα. Αυτά βέβαια τα δύο, ειδικά το ψευδομονάς, αποκαλείται από ξένοι βιογραφίες. Εμείς δεν έχουμε γνώση αυτών των στοιχείων. Ονομάζεται κρυογόνο βακτήριο. Το μόνο, το ψευδομονάς. Δηλαδή μπορεί να αναπτυχθεί σε θερμοκρασίες -6 και -7. Επομένως αυτό τι γίνεται? Όταν έχουμε αυτά τα βακτήρια εμφανίζονται στο κτήμα μας, είναι μια ένα βακτηριακό εξίδρωμα πάνω στα φυτικά κύτταρα. Λοιπόν, αυτό παρασέρνεται από τη βροχή, από τον άνεμο, από τα πουλιά, από διάφορα γεωργικά εργαλεία κτλ. Και μπορεί να προσβάλλει και άλλα κτήματα που είναι δίπλα σε αυτό το κτήμα και πολύ πιο μακριά, γιατί αυτό το βακτήριο πολύ προσβάλλει και το γυραιόκοκο του άνθους. Και ξέρετε, όταν φυσάει ο άνεμος,
Αυτός ο γυρόκοκος μπορεί να φτάσει και στα 2 και 3 χιλιόμετρα και να πάει σε άλλα κτήματα. Πώς καταπολεμώνται λοιπόν αυτές οι ασθένειες? Κοιτάξτε, οι ασθένειες υπάρχουν φάρμακα βακτηριοκτώνα, τα οποία μπορούν να κολλήσουν. Αλλά εδώ στην Ελλάδα δυστυχώς και στα βακτηριοκτώνα, και στις βακτηριώσεις, ασθένειες βακτηριολογικές, αλλά και στις μυκητολογικές, είναι μερικά φάρμακα τα οποία σε εμάς απαγορεύονται. Πρόεδρε, ομάδα παραγωγών η οποία έγινε ΑΕ, για εξήγησέ μου πώς εξελίχθηκε όλο αυτό το πράγμα και έγινε το πράγμα που βλέπουμε σήμερα η εταιρεία η ΖΕΒΣ ΑΕ. Ήταν το 1992 όταν το ακτινίδιο γνώρισε την μεγαλύτερη κρίση της ιστορίας του. Όλοι κράναμε κριτική, γιατί δεν πάει καλά, οι ενώσεις δεν πάνε καλά, οι συνεταιρισμοί έτσι, οι συνεταιρισμοί αλλιώς. Οπότε μια ομάδα από παραγωγή αποφασίσαμε και είπαμε ότι πρέπει να πάρουμε εμείς την τύχη στα χέρια μας. Υπήρχαν δύο απόψεις. Ή θα γινόταν συνεταιρισμός ή θα γινόταν ΑΕ. Επικράτησε η δεύτερη περίπτωση και έγινε η πολυμετοχική ανώνυμη εταιρεία με κατεξοχήν επάγγελμα αγρότες, οι οποίοι βάλαν το χέρι στη τσέπη τους. Φτάσαμε μετά στο 1996, όταν άλλαξε ο κανονισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης περί ομάδων παραγωγών, δηλαδή δόθηκε η δυνατότητα, εφόσον επληρούνται κάποιες προϋποθέσεις σύμφωνα με τον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να γίνουν ομάδες και οι ανώνυμες εταιρείες. Η ΖΕΒΣ ήταν από εκείνες που πληρούσε τις προϋποθέσεις και αναγνωρίστηκε και σαν ομάδα παραγωγών. Γιατί το κάναμε αυτό? Καταρχήν ανοίξαμε τις πόρτες, ούτως ώστε να έρθουν και άλλοι παραγωγοί στην οργάνωσή μας. Και συνδυάσαμε δύο φιλοσοφίες. Τη φιλοσοφία της ανωνύμου εταιρείας που διακρίνεται για τις αποφάσεις που παίρνει πάρα πολύ γρήγορα και για τον δυναμισμό. Μαζί με τον συνεργατισμό που διακρίνει την ομάδα παραγωγών. Αυτό ήταν το σκεπτικό μας. Και μέχρι σήμερα πρέπει να πω ότι δεν τον μετανιώσαμε, διότι συνδυάσαμε αυτές τις δύο φιλοσοφίες. Βέβαια, η αναγνώριση που πετύχαμε εκείνη την εποχή ήταν αρκετά δύσκολη και ήταν η πρώτη οργάνωση η οποία αναγνωρίστηκε με τον καινούριο κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το 2007, από τα πιο επίσημα χείλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή από την Επίτροπο για την Ευρωπαϊκή Γεωργία, την κυρία Μπόελ, ήταν η πρώτη ομάδα στην Ευρώπη ως οργάνωση, ως λειτουργία, όχι ως μέγεθος. Και σαν μέγεθος είμαστε πάρα πολύ μικροί. Ένα άλλο πρόβλημα έχουμε που έχει καταντήσει πλέον γραφικό της, ότι κόβονται ακτινίδια πρόωρα. Δηλαδή μιλάμε για ιστορία που διαρκεί εδώ και 30 χρόνια. Εννοείται πριν να συμπληρώσουν τον απαιτούμενο αριθμό σαχάρων. Τα ακτινίδια πρέπει να πληρούν κάποιες προδιαγραφές. Αυτές οι προδιαγραφές είναι τα ζάχαρα και η ξηρά οσία. Τα ζάχαρα δεν πρέπει να είναι κάτω από 6,2%. Η δε ξηρά οσία πάνω από 15,5%. Όμως, πολλές περιοχές δώσανε άδεια μέσα στο Σεπτέμβριο ακόμη να κόβουν ακτινίδια. Αυτό θα μου πείτε σε τι μας πειράζει. Πειράζει το προϊόν το ίδιο. Όμως το ελληνικό μπραντ χειροτερεύει. Διότι πας σε μια νέα αγορά, δηλαδή αν πάμε σε μια νέα αγορά, έχουμε πρόβλημα. Διότι πήγαν αυτά τα ακτινίδια τα οποία δεν πληρούν τις προδιαγραφές, είναι ελληνικά, είσαι χαρακτηρισμένος Έλληνας, είναι ελληνικό. Τι ήταν το ελληνικό που ήρθε νωρίτερα? Δεν ήταν καλό. Δυσκολεύεσαι. Εμείς ερχόμεθα μετά από τη Γαλλία, σαν όνομα, μετά από την Ιταλία. Και μετά ερχόμαστε εμείς. Μα μετά από εμάς δεν υπάρχει άλλος. Δεν υπάρχει τέταρτος. Η Ελλάδα είναι η τέταρτη παραγωγός στον κόσμο. Πρώτη είναι η Ιταλία, δεύτερη η Νέα Ζηλανδία, τρίτη είναι η Χιλή, τέταρτη είναι η Ελλάδα, η οποία θα κατακτήσει σε 2-3 χρόνια την τρίτη θέση. Θα περάσουμε τη Χιλή. Το προϊόν είναι πλέον στρατηγικό. Είναι το τρίτο σε νοπά προϊόντα που εξάγουμε σαν χώρα. Όταν θα κατέχεις σε λίγο χρονικό διάστημα, σε λίγα χρόνια, την τρίτη θέση, δεν πρέπει αυτό να μας προβληματίσει σαν χώρα? Όσο αυξάνεται η παραγωγή, τόσο πρέπει να βελτιώνεται η ποιότητα. Διότι όταν προσφέρεις πολλά προϊόντα στην αγορά, όλος διαλέγει. Όταν δεν υπάρχουν όλοι είμαστε καλοί.
Όταν όμως είναι πολλά πρέπει να έχεις καλή ποιότητα. Αυτό δυστυχώς δεν τηρείται στο βαθμό που θα έπρεπε. Δεν σας στοιχίζει τίποτε να ελέγξετε αυτούς οι οποίοι παρανομούν. Φτάνει να τιμωρηθεί ένας. Εάν γίνει ένα πρακτικό καταστροφής μιας ποσότητας που βρήκαν στο διαλογητήριο της ΖΕΒΣ ή στα σύνορα και το καταστρέψουν εκείνη τη στιγμή και πέσουν άλλα 2 πρόστιμα, έναν στον εξαγωγέα και έναν στον παραγωγό, δεν θα κόψει κανείς μετά παράκαιρα. Ο λόγος, κύριε Μανούση, που εγώ σαν παραγωγός παράτυπα κόβω πρόωρα, ποιος είναι, τι κερδίζω? Ο παραγωγός είναι το θύμα του, αλλά είναι και ο κατεξοχήν υπεύθυνος. Εμείς δεν χαϊδεύουμε τον παραγωγό. Το προϊόν είναι δικό σου, του λέμε. Και αν εσύ νομίζεις ότι θα κερδίσεις φέτος 2-3 λεπτά, θα χάσεις μετά 40-50 αργότερα. Πολλοί μείναν απλήρωτοι πέρυσι. Ξέρετε ότι για να μπούμε σε μια αγορά κάνουμε μεγάλη προσπάθεια. Μπαίνουμε στην αγορά, αυξάνουμε τις πωλήσεις, γινόμεθα σταθεροί πελάτες, όμως τα δικά μας τα κτηνίδια πληρώνονται λιγότερο από ό,τι είναι τα γαλλικά που θεωρούνται τα καλύτερα, όμως καθ' ομολογία δικιά τους είναι εφάμελα με τα δικά μας. Όμως εμείς δεν παίρνουμε την ίδια τιμή, γιατί είναι ελληνικά. Σημασία έχει να πάμε στο διατάφτα. Η Ευρώπη έχει ακουμπήσει το ταβάνι σε ό,τι αφορά την κατανάλωση γενικότερα και ειδικότερα και στην περίπτωσή μας του ακτινιδίου. Δεν μπορεί να καταναλώσει παραπάνω από αυτό που καταναλώνει. Ίσα ίσα χαμηλώνει λίγο με την κρίση που έχει. Έχουμε τις τρίτες χώρες. Η ΖΕΒΣ άνοιξε πρώτη την αγορά της Κίνας. Είναι ένας καλός δρόμος. Όμως υπάρχουν και άλλες αγορές. Όμως δεν υπάρχουν διακρατικές συμφωνίες. Αυτό δεν είναι δικό μου θέμα της ΖΕΒΣ. Δεν μπορώ εγώ να κάνω τη διακρατική συμφωνία. Εγώ βρίσκω τον πελάτη, η ΖΕΒΣ, ή οποιαδήποτε ΖΕΒΣ, και λες θέλω να στείλω ακτινίδια στη Νότια Κορέα. Μα δεν έχουμε σχέσεις διακρατικές. Κάντε τις. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Θέλουμε να στείλουμε κάτω στη Βραζιλία. Μας λείπουν 6.000 ευρώ. Σηκώνεις τα χέρια και λες εντάξει, θα τα δώσουμε εμείς να τελειώνουμε. Δηλαδή τέτοια προβλήματα, γι' αυτό έλεγα προηγουμένως, η κρίση είναι κρίση, όμως είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν στοιχίζουν για να τα κάνουν. Αληθεύει, Πρόεδρε, ότι καταφέραμε και μπήκαμε μάλιστα σε μία από τις κατεξοχήν αγορές που φτιάχνουν και δημιουργούν μάλιστα το ακτινίδιο στη Νέα Ζηλανδία. Πώς καταφέρατε και μπήκατε μέσα στη Νέα Ζηλανδία και να κάνουμε εξαγωγές ακτινιδίου σε αυτή τη χώρα? Καταρχήν είναι το image που έχει η οργάνωση, το όνομα που έχει. Το όνομα είναι η μεγαλύτερη άειλη αξία που έχουμε. Τα ντουβάρια αυτά δεν τα αγοράζει κανένας. Τι θα τα κάνει? Δεύτερον, συμμετέχουμε σε όλες τις εκδηλώσεις διεθνώς στον κόσμο. Εκεί όπου έχει σχέση το ακτινίδιο και το σταφύλι βέβαια. Κυρία Γερμάνη, ξέρω ότι το ακτινίδιο είναι ένα από τα, όπως είπαμε και στην αρχή, ένα από τα φρούτα που θεωρείται ένα από τα υψηλότερες θρεπτικής αξίας φρούτα του κόσμου. Ξέρουμε, οι περισσότεροι τουλάχιστον πιστεύω ότι γνωρίζουν ότι είναι πλούσιο σε περιεκτικότητα, σε βιταμίνη C, σε πολλά ιχνοστοιχεία, πολλά μέταλλα. Εξηγήστε μας περισσότερα για το συγκεκριμένο, για το ακτινίδιο. Ακριβώς όπως προείπατε, είναι μια βόμβα βιταμινών, περιέχει πάρα πολύ βιταμίνη C, περισσότερο και από το πορτοκάλι, σε διπλάσια ποσότητα. Όπως γνωρίζουμε, η βιταμίνη C έχει μεγάλη εξουδετερική δραστηριότητα, επομένως εξουδετερώνει τις ελεύθερες ρίζες, οι οποίες είναι υπεύθυνες στο να δημιουργηθούν σοβαρές ασθένειες και διάφορα άλλα σοβαρά προβλήματα στον άνθρωπο. Ένα ακτινίδιο την ημέρα μπορεί να καλύπτει τις απαιτήσεις σε αυτή την κατηγορία, στη βιταμίνη C. Ένα ακτινίδιο. Εκτός όμως από τη βιταμίνη C, περιέχει και άλλες βιταμίνες. Βιταμίνη Α, βιταμίνη Ε, λιποδιαλυτές βιταμίνες, οι οποίες βιταμίνες και αυτές από την πλευρά τους δημιουργούν πολλά καλά στον άνθρωπο, συγκεκριμένα στο δέρμα, στην υγεία του δέρματος, και έχει και αντιγυραντική δράση. Άλλες βιταμίνες που υπάρχουν στο ακτινίδιο είναι οι βιταμίνες του συμπλέγματος Β,
που είναι υπεύθυνες για την καλή λειτουργία του νευρικού συστήματος. Επίσης είναι και το φιλικό οξύ, το οποίο δρά προληπτικά στο να μην εμφανιστούν κάποιες γεννητικές ανομαλίες στα έμβρια. Και πολλά μέταλλα. Μεταξύ των οποίων και ανόργανα ιχνοστοιχεία πρέπει να έχει. Έτσι. Και σίδηρο, και ασβέστιο, και φόσφορο, και ψευδάργυρο, και κάλιο. Τόσο σημαντικά ιχνοστοιχεία. Συγκεκριμένα το κάλιο βοηθάει στην καλή ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Και φυτικές ίνες, οι οποίες βοηθάνε στην καλή λειτουργία του πεπτικού συστήματος και πιο συγκεκριμένα στην καλή λειτουργία του εντέρου. Πολύ σημαντικό. Που με αυτόν τον τρόπο προλαμβάνουμε επίσης σοβαρές παθήσεις στον άνθρωπο, όπως είναι ο καρκίνος του εντέρου. Εκτός αυτού, με τις φυτικές ίνες μειώνονται και τα επίπεδα της χολυστερόλης. Μελέτες μας δείχνουν ότι η κατανάλωση του ακτινιδίου έχει σαν αποτέλεσμα τη μείωση της χολυστερόλης στο αίμα. Επίσης, στα μαύρα σπόρια που βρίσκουμε μέσα στο ακτινίδιο. Οι μαύροι κόκκι που περιβάλλουν την καρδιά. Ακριβώς. Ω3 λιπαρά οξέα, αν δεν απατώμε. Και ω6 ακριβώς, λιπαρά οξέα, τα οποία και αυτά βοηθούν από την πλευρά τους στην καλή λειτουργία της καρδιάς. Επομένως, πάλι λειτουργούν προληπτικά κατά των διαφόρων καρδιακών παθήσεων. Εκτός από τη βιταμίνη C, έχουμε και άλλες ουσίες που έχουν αντιεξοδοτική δράση, όπως είναι αυτή της λουτεΐνη και η ζεαξανθίνη, οι οποίες βοηθάνε στην καλή όραση. Δρούν προληπτικά στην μη εμφάνιση σοβαρών παθήσεων στα μάτια, όπως είναι το γλαύκομα. Άρα λοιπόν δημιουργώ το συνειρμό ότι το ακτινίδιο είναι σαν φάρμακο. Επειδή όμως, κυρία Γερμάνη, τα φάρμακα πολλές φορές γράφουν και στις οδηγίες ότι δεν συνίσταται υπερδοσολογία, τι κάνουμε, υπάρχει πραγματικά, πρέπει να προσέξουμε για το ακτινίδιο αν θα πρέπει να κάνουμε τη σωστή χρήση του ή δεν πρέπει να ξεπεράσουμε μια κάποια ποσότητα ακτινιδίων την ημέρα. Ακριβώς, η ημερήσια συνιστόμενη πρόσληψη σε ακτινίδιο είναι μέχρι 3 ακτινίδια την ημέρα. Επειδή είναι πλούσια σε κρυστάλλους οξαλικού ασβεστίου, θα πρέπει άτομα τα οποία έχουν προβλήματα στα νεφρά και στη χολιδόχο κίστη να αποφεύγουν την υπερβολική κατανάλωση του ακτινιδίου. Υπερβολική. Υπάρχουν κάποιες ευπαθείς ομάδες πληθυσμού, όπως είναι τα παιδιά, που μπορεί να παρουσιάσουν κάποια αλλεργική αντίδραση. Αυτό μπορεί να το δει πολύ άμεσα ο γονέας και να το αναφέρει στον παιδίατρο και θα του πει ακριβώς τι θα πρέπει να προσέξει. Είπαμε προηγουμένως ότι είναι ένα φρούτο το οποίο περιέχει σχεδόν τα πάντα. Έχει τεράστια αξία, θρεπτική. Από απόψεως όμως θερμιδικής αξίας, τι γίνεται με τις θερμίδες του ακτινιδίου? Πρέπει να προσέχουμε μήπως τυχόν υπερβούμε τα κιλά μας, αν κάνουμε κατανάλωση μεγαλύτερη από αυτή που πρέπει? Ακριβώς, η θερμιδική του αξία είναι μικρή. Τα 100 γραμμάρια ακτινιδίου μας αποδίδουν 50 θερμίδες περίπου. Μόνο? Ακριβώς, 50 θερμίδες μόνο. Άρα δεν πρέπει να ανησυχούμε ότι θα παχύνουμε αν τρώμε ακτινίδια. Ακριβώς, ακριβώς. Ενώ απ' την άλλη η θρεπτική του αξία τεράστια. Και γι' αυτό και θα πρέπει να το καταναλώνει ο άνθρωπος. Άφοβα.